Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 31. Είναι ένα μάθημα που μας κάνει μια πρόταση, μια διακήρυξη της ανεξαρτησίας μας, της ελευθερίας μας. Να το δούμε? Βέβαια. Πάμε κατευθείαν να δούμε τι μας προτείνει. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Η σημερινή ιδέα είναι η εισαγωγή της διακήρυξης της απελευθέρωσής σου. Η ιδέα αυτή πρέπει να εφαρμοστεί στον κόσμο που βλέπεις προς τα έξω και στον κόσμο που βλέπεις προς τα μέσα. Δηλαδή, μας λέει ότι ο κόσμος που βλέπουμε μέσα και έξω είναι ο ίδιος. Ακριβώς αυτό. Μας το είχε πει και από την προηγούμενη άσκηση. Όμως, το τι αντιλαμβάνομαι εξαρτάται από τα γυαλιά που φοράω. Σωστό. Για να δούμε λοιπόν. Ένα φορά. Η σημερινή άσκηση λοιπόν μας λέει ότι χωρίς να έχουμε συνειδητή επίγνωση, φοράμε τα γυαλιά που λένε «είμαι θύμα». Πράγματι. Και αν πιστεύω ότι είμαι θύμα, επιζητώ αποδείξεις. Για πόσο ακόμα? Για πόσο ακόμα θα επιζητώ αποδείξεις ότι είμαι το θύμα? Πρώτα λοιπόν πρέπει να συνειδητοποιήσω ότι ζω την καθημερινότητά μου νιώθοντας θύμα, γιατί φοράω τα γυαλιά που γράφουν «είμαι θύμα» και άρα οτιδήποτε βλέπω έξω επιβεβαιώνει το «είμαι θύμα». Και επίσης πρέπει να αναρωτηθώ, αφού το συνειδητοποιήσω και κατανοήσω ότι παίρνω αποδείξεις απ' έξω για το ότι είμαι θύμα, να αναρωτηθώ για πόσο ακόμα, βρε παιδί μου, θέλω να νιώθω θύμα του κόσμου. Αυτό σημαίνει ότι έχω ξυπνήσει λίγο για να κάνω και την ερώτηση. Έχω ξυπνήσει, ναι. Και θυμήσου, ο κόσμος είναι ένα αποτέλεσμα. Η αιτία είναι οι σκέψεις μου. Και γράφει στο κατά Ιωάννη. Και θέλετε γνωρίσει την αλήθεια και η αλήθεια θέλει σας ελευθερώσει. Αυτή λοιπόν είναι η σημερινή διακήρυξη της ελευθερίας μας που μας λέει ότι δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Άρα αυτή είναι μία αλήθεια που θα απελευθερώσει. Ακριβώς. Από την αίσθηση ότι είμαι το θύμα του κόσμου και ως θύμα αδύναμο και δεν μπορώ να κάνω τίποτα για τις συνθήκες του κόσμου. Γιατί νιώθω όμως θύμα? Γιατί έχω μπερδέψει το ποιος είμαι με το ποιος νομίζω ότι είμαι. Εάν δηλαδή πιστεύω ότι είμαι ένα σώμα, αδύναμο ανεπαρκές καταρχάς, και εγώ η ίδια ως αδύναμη και ανεπαρκής, γιατί δεν τα ξέρω όλα, δεν τα μπορώ όλα, βεβαίως μπορούν να μου επιβληθούν οι συνθήκες τις οποίες τις θεωρώ εξωτερικές, παραβλέποντας ότι ενώ έξω πράγματι μοιάζει να μην μπορώ να ελέγξω τα πράγματα, στο αποτέλεσμα που βλέπω και έξω, όμως μέσα μπορώ να τα ελέγξω. Γιατί οι συνθήκες μέσα έχουν εμένα κατασκευαστεί τους. Άρα όπως σκέφτομαι, όπως έχω σκεφτεί, μπορώ και να σκεφτώ διαφορετικά. Μπορώ να αλλάξω τον τρόπο που σκέφτομαι. Επιπλέον, μέσα μας υπάρχουν τα δύο κομμάτια του νου, όπως έχουμε πει. Ο λάθος νους, ο ταυτισμένος με το εγώ και το σώμα, και ο υγιής νους, ο ορθός νους, ο νους που θυμάται ποιοι είμαστε αληθινά, ο οποίος γνωρίζει ότι είμαστε πνεύμα αθάνατο. Άρα ένα πνεύμα αθάνατο δεν μπορεί να νιώθει θύμα. Νιώθει θύμα ο εαυτός ο ταυτισμένος. Ας δούμε λοιπόν πώς θα μπορέσουμε αυτό το πράγμα να το φέρουμε λίγο πιο κοντά στην επίγνωσή μας σήμερα. Εξασκούμενοι προφανώς. Πώς θα εξασκηθούμε? Προτείνονται 2 περίοδοι εξάσκηση σήμερα, λίγο μεγαλύτερης διάρκειας, πρωί και βράδυ. Δηλαδή 3 με 5 λεπτά το πρωί και 3 με 5 λεπτά το βράδυ. Θα κοιτάξουμε αργά γύρω μας και θα επαναλαμβάνουμε την ιδέα μέσα στο νου μας 2-3 φορές. Ας το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε γύρω σας, βιώνοντας την ουσία της φράσης «Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω». Κοιτάξτε για λίγο γύρω. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Κοιτάξτε. Μετά κλείνουμε τα μάτια μας και εφαρμόζουμε την ιδέα στον εσωτερικό μας κόσμο. Θα διαφύγεις και από τους δύο κόσμους ταυτόχρονα, επειδή ο εσωτερικός κόσμος είναι η αιτία του εξωτερικού. Καθώς λοιπόν έχουμε κλείσει τα μάτια και έχουμε στραφεί μέσα μας,
καθώς επιθεωρούμε τον εσωτερικό μας κόσμο, απλώς αφήνουμε οποιασδήποτε σκέψεις περνούν από το νου μας να έρθουν πλήρως στην επίγνωσή μας, κάθε μια από αυτές να εξεταστεί μόνο για μια στιγμή και μετά να αντικατασταθεί από την επόμενη. Χωρίς να δίνουμε ιδιαίτερη σημασία ή να τις ιεραρχούμε. Αφήνουμε απλώς τη ροή τους να προχωράει ομαλά και ήρεμα, χωρίς καμιά συναισθηματική επένδυση εκ μέρους μας. Απλώς παρακολουθήστε τις σκέψεις σας να έρχονται και να φεύγουν, να έρχονται και να φεύγουν, επαναλαμβάνοντας μέσα σας για τις σκέψεις που σας προβάλλει ο νους σας, δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Είτε τον βλέπετε όμορφο, είτε τον βλέπετε άσχημο. Ισχύει και για τα δύο. Με κλειστά μάτια για λίγο, παρατηρώ αυτό που σκέπτομαι. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Μέσα στο νου μου και έξω από το νου μου. Παρατηρήστε τη ροή των σκέψεων. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Η άσκηση αυτή λοιπόν, όταν εξετάζαμε το νου μας φέρνει σε επαφή με τη φευγαλαία ροή των σκέψεών μας. Αν παρατηρήσατε, οι σκέψεις σας δεν ήταν σταθερές, δεν ήταν μία εκεί ακίνητη, αλλά διαδέχονταν η μία την άλλη, γιατί υπάρχει αυτή η ροή. Μας καλεί λοιπόν να κάνουμε ένα βήμα λίγο πιο πίσω και να παρατηρήσουμε τη ροή της σκέψης μας, έτσι ώστε να μην είμαστε απόλυτα ταυτισμένοι. Αν θα παρατηρήσετε, να δούμε την εικόνα, οι σκέψεις μας ερχόντουσαν και φεύγαν σαν πουλιά. Και έχουν και μία ακολουθία. Η μία σκέψη σέρνει την άλλη, σαν γρηγρή. Πολλές φορές δηλαδή μας ξεκινάει μια αρχική σκέψη και ακολουθείται από άλλες παρόμοιες σε μία ακολουθία που συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει μέχρι που θα δώσει τη θέση της σε μια άλλη ροή από σκέψεις. Το μυστικό λοιπόν είναι να μην μας παρασύρουν οι σκέψεις μας. Γιατί όταν μας παρασύρουν οι σκέψεις μας, όταν μας παίρνουν τα γρηγρή μαζί τους, όταν μας παίρνουν τα πουλιά αυτά, τα αποδημητικά μαζί τους, ταυτιζόμαστε με τις σκέψεις μας και νομίζουμε ότι είμαστε το θύμα του κόσμου που μας δείχνουν οι σκέψεις μας. Νομίζουμε ότι μας απειλούν, ότι είμαστε υπό το κράτος της απειλής. Συνεπώς η φράση «δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω», είτε βλέπω προς τα έξω, είτε βλέπω προς τα μέσα, ισοδυναμεί με το τίποτα δεν με απειλεί εκτός από τις επιθετικές μου σκέψεις. Ακριβώς. Και αυτή η άσκηση μαζί με τις προηγούμενες μας προετοιμάζει για τις επόμενες, οι οποίες πηγαίνουν σιγά σιγά σε ένα κρεσέντο συνειδητοποιήσεων. Σήμερα λοιπόν αυτό που μας καλεί η άσκηση να κάνουμε, το σημερινό μάθημα, είναι να αποκτήσουμε επίγνωση της ροής των σκέψεών μας και ταυτόχρονα να αναγνωρίσουμε ότι δεν είμαστε το θύμα τους, το θύμα του κόσμου που μας δείχνουν. Να δούμε και την επόμενη εικόνα. Και δεν είμαι το θύμα γιατί εγώ τα φτιάχνω. Είναι σημαντικό αυτό. Ακριβώς. Εγώ τα φτιάχνω. Φέρνει ξανά τη δύναμη, δηλαδή, σε μας. Ενώ η δύναμη φαινόταν να είναι εκεί έξω, τώρα αυτή η δύναμη έρχεται ξανά πίσω στα χέρια μας για να δράσουμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Ναι, και μας κάνει να αναγνωρίσουμε ότι έχουμε στήσει στο νου μας ένα Luna Park, όπου υπάρχει ένα καρουσέλ με σκέψεις που έρχονται και φεύγουν και έρχονται και φεύγουν. Για να δούμε, λοιπόν, αυτό εικονογραφημένο είναι κάτι τέτοιο ο νους μας, ένα καρουσέλ. Η άσκηση μας καλεί, κοίτα από απόσταση τις σκέψεις που περνούν χωρίς να ανεβαίνει στο καρουσέλ. Δείτε, υπάρχει ένα λογάκι, ένα μαξάκι, διάφορα άλλα, ένα φλιτζάνι, διάφορα αντικείμενα και έτσι όπως περιστρέφεται ένα καρουσέλ, εμείς είμαστε πάνω σε ένα από αυτά τα στοιχεία, πότε στο άλογο, πότε στην άμαξα και νομίζουμε ότι είμαστε εκεί.
Ενώ στην πραγματικότητα είμαστε εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή. Κοιτάμε ένα καρουσέλ και βλέπουμε αυτό να εικονοποιεί κατά κάποιο τρόπο τις σκέψεις μας. Το μυστικό λοιπόν για να αρχίζουμε να παίρνουμε απόσταση από την προσκόλληση ή τη μορφή σε αυτό το σώμα ή στον πόνο που έχει αυτός ο κόσμος, είναι να αποκτάμε επίγνωση ότι δεν είναι καρουσέλ πάνω σε ένα από τα αντικείμενα του καρουσέλ, αλλά ένας θεατής που το κοιτάζει. Σε αυτό το στάδιο μας οδηγεί σήμερα η άσκηση. Σιγά σιγά θα μας αποκαλύψει πόσο εύκολα το κατασκευάζουμε αυτό το καρουσέλ. Άρα αν θέλαμε να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής, σαν πώς ζούμε μέχρι στιγμής, είναι ότι είμαστε όλοι ανεβασμένοι στο καρουσέλ και βασανιζόμαστε, γιατί όλα αυτά τα βλέπουμε ως αληθινά. Ναι, Μόνο παίρνοντας απόσταση μπορούμε ακριβώς. να δούμε τη διαφορά. Ότι άλλο εμείς, άλλο το καρουσέλ. Όταν λοιπόν η άσκηση μας λέει παρατήρησε λίγο έξω και δες και πες, δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω, και μετά γύρνα μέσα και σκέψου, παρατήρησε τη σκέψη σου. Είναι σαν να μας λέει παρατήρησε τα λογάκια και όλα αυτά που περνάνε μπροστά από τα μάτια σου, το καρουσέλ των σκέψεων, αλλά αποταυτίσου και αναγνώρισε ότι δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Με άλλα λόγια θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν είμαι ένα με τις σκέψεις μου. Οι σκέψεις μου είναι κάτι άλλο και εγώ που τις παρατηρώ είμαι κάτι άλλο. Ακριβώς αυτή η διευκρίνηση που προσπαθεί σε κάθε άσκηση να την κάνει. Ναι. Ωραία. Και να δούμε τη συνέχεια της άσκησης λοιπόν αυτή τη σημερινής. Επανάλαβε τη σημερινή ιδέα όσο το δυνατόν πιο συχνά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Και υπενθύμιζε στον εαυτό σου ότι κάνεις μία διακήρυξη της ανεξαρτησίας σου στο όνομα της δικής σου ελευθερίας. Και στην ελευθερία σου έγκυται η ελευθερία του κόσμου. Η σημερινή ιδέα θα είναι χρήσιμη ως μια απάντηση σε οποιαδήποτε μορφή πειρασμού μπορεί να προκύψει. Είναι μια διακήρυξη ότι δεν θα υποκύψει τον πειρασμό και δεν θα υποδουλώσεις τον εαυτό σου. Άρα, Μαρία, εδώ μας λέει ότι οποιαδήποτε στιγμή μέσα στη μέρα νιώσουμε ότι είμαστε ταραγμένοι, κάτι μας ταράξει, μας ανησυχήσει, μας φοβήσει. Είναι ότι μπήκαμε στον πειρασμό να είμαστε τα θύματα του κόσμου. Ανεβήκαμε στο καρουσέλ και μας περιστρέφει τώρα Ακριβώς. αυτό το πράγμα. Και εκεί πρέπει να θυμηθώ ότι δεν είμαι το θύμα αυτής της εμπειρίας που βιώνω. Δεν είμαι καθόλου, είμαι αυτός που φτιάχνει την εμπειρία. Ακριβώς. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά που γίνεται. Γι' αυτό είναι διακήρυξη ελευθερίας. Φέρνει ξανά τη δύναμη που έχω να επιλέγω διαφορετικά στα χέρια μου, αλλά σιγά σιγά βλέπεις μας πηγαίνει. Χρειάζεται εξάσκηση συνεχώς. Μας λέει λοιπόν εδώ μία φίλη, εγώ δεν έκανα δεύτερη σκέψη, μία και μοναδική που έκανα μου έδωσε την απάντηση γιατί εγώ δεν είμαι θύμα, αλλά συνεργός στο γεγονός που με βασάνιζε χρόνια. Ή που με βασανίζει χρόνια. Δεν είμαι συνεργός, είμαι αυτός που το φτιάχνει. Στο γεγονός. Το γεγονός έχει γίνει, αν είναι ένα γεγονός εκεί έξω. Η ερμηνεία και αυτό που κρατάω μέσα στη μνήμη μου δεν είναι πια το γεγονός, με την έννοια ότι το γεγονός έχει περάσει. Είναι κάτι που έγινε, κράτησε στο χώρο κάποια χρονική στιγμή και τέλειωσε. Αυτό που κρατάω μέσα μου όμως με κάνει θύμα. Με κάνει να νιώθω θύμα. Και αυτό είναι μια ασυνείδητη επιλογή που έχουμε μάθει να κάνουμε και τώρα σιγά σιγά θέλουμε να το ξεμάθουμε και να μάθουμε ένα άλλο μάθημα. Δηλαδή έχω υπεύσει ένα από τα λογάκια του καρουσέλ και δεν λέω να τα αφήσω, αν για χρόνια συντηρώ ένα παράπονο. Ένα γεγονός. Βλέπω συνέχεια την ίδια ταινία. Με την ίδια ερμηνεία. Και την νιώθω σαν να είναι αληθινή συνεχώς. Και έτσι γίνομαι θύμα. Βέβαια. Αφού έχω παράπονο. Και αν είμαι θύμα, είμαι ευάλωτη. Και είμαι ξανά ευεπίφορη να είμαι πάλι θύμα σε μια νέα εμπειρία. Βέβαια, γιατί κάθε αίσθηση θυματοποίησης που έχω με κάνει να έχω και συγκεκριμένη ταυτότητα, ενδυναμώνει την αίσθηση της αδυναμίας, της ανεπάρκειας και κατ' επέκταση μετά του θυμού και της επιθετικότητάς μου σε οτιδήποτε που μπορεί να μην έχει σχέση καθόλου με αυτό που αρχικά ήταν το παραπονό μου. Γιατί απλά μαζεύω και κάπου θα ξεσπάσω. Έτσι λοιπόν σήμερα είμαστε χαρούμενοι γιατί λέμε ότι δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Ωραία. Τώρα λοιπόν όχι μόνο δεν είμαι το θύμα, αλλά στο διαλογισμό που κάνουμε αντιλαμβανόμαστε ότι είμαι και κάτι άλλο που έχει τη δύναμη να ελευθερώνει και εμένα και τον άλλον. Έτσι.
η άσκηση, ο διαλογισμός που κάνουμε δηλαδή εδώ και κάποιες μέρες, είναι συνέχεια πάνω σε αυτές τις έννοιες. Και να απαντήσουμε σε μερικές Βεβαίως. ερωτήσεις. Μπορείτε να εξηγήσετε περαιτέρω πώς κατασκευάζουμε τα γεγονότα, ρωτάει η Χριστιάνα. Όλες οι πρώτες ασκήσεις αναφέρονται σε αυτό. Γι' αυτό χρειάζεται να κάνουμε τις ασκήσεις και να εξασκούμεθα συστηματικά, για να μπορούμε να κατανοούμε. Το γεγονός είναι ένα αποτέλεσμα και είναι εκεί έξω. Το εκεί έξω όμως έχει σχέση, όπως ξέρουμε τώρα πια, με τον εσωτερικό κόσμο. Δηλαδή συμβαίνει ένα γεγονός στο χώρο και στο χρόνο και συμβαίνει ένα δεύτερο γεγονός που λαμβάνει χώρα μέσα και το οποίο είναι η ερμηνεία που θα δώσω σε αυτό το γεγονός εκεί έξω. Δηλαδή το γεγονός από μόνο του δεν έχει πρόσημο θετικό ή αρνητικό που μας το λέει από το πρώτο μάθημα. Τα πράγματα δεν έχουν νόημα, εμείς δίνουμε το νόημα στα πράγματα. Ακριβώς. Ας πούμε ότι περπατάς στο δρόμο και είσαι με τον αγαπημένο σου και γυρνάει και σου λέει χωρίζουμε. Αυτό είναι ένα γεγονός για σένα. Αλλά εκεί είναι και μία γάτα, η οποία δεν συμμετέχει στο γεγονός όπως συμμετέχεις εσύ. Πού βρίσκεται το γεγονός άραγε? Στο νου μου. Ακριβώς. Η έκταση που θα πάρει το γεγονός, η φόρτιση που θα έχω συν ή πλην, Η ερμηνεία του, το νόημά του, όλα δίνονται από εμάς. Δεν εμπεριέχονται στα γεγονότα. Σιγά σιγά θα το κατανοήσουμε και όσο πιο πολύ το κατανοούμε, τόσο πιο πολύ θα καταλάβουμε ότι εμείς είμαστε το αφεντικό του πεπρωμένου μας και μπορούμε να αλλάξουμε θεαματικά τη ζωή μας. Και λέει ήδη η Μαρία ότι νιώθει ήδη αυτή την αλλαγή να συμβαίνει. Πώς θα μπορούσα να διακρίνω τη διαφορά ανάμεσα στην απόσυρση και την έλλειψη επιθετικότητας? Απλά αν βρίσκομαι σε κατάσταση ηρεμίας, ρωτάει η Ελένη. Αυτή είναι μία ερώτηση η οποία έρχεται ξανά και ξανά. Πώς θα καταλάβω τη διαφορά ανάμεσα στην αποσύνδεση ή στην άρνηση αυτού που συμβαίνει εκεί μέσα και στην αληθινή αλλαγή μου στον τρόπο που βλέπω τα πράγματα. Βεβαίως έρχεται σαν απάντηση η κατάσταση στην οποία βρίσκομαι, αν βρίσκομαι σε κατάσταση ειρήνης. Πώς θα καταλάβω ότι βρίσκομαι σε κατάσταση ειρήνης όμως και όχι σε κατάσταση απάθειας? Νομίζω ότι αυτό είναι θέμα στον καθένα να το κατανοήσει σιγά σιγά. Αν είναι απαθής και λέει παραδείγματος χάρη δεν με ενδιαφέρει, μου είναι αδιάφορο το τάδε. Αυτό το μου είναι αδιάφορο το τάδε δεν σημαίνει καθόλου ότι μου είναι αδιάφορο. Σημαίνει ότι έχω κάνει αποσύνδεση. Η άρνηση σε καμία περίπτωση δεν είναι η ειρήνη. Η ειρήνη έχει καλοσύνη μέσα και μια ησυχία, βαθιά ησυχία, όχι αποσύνδεση. Αποσυνδέεται αν θες ο νους από την ερμηνεία η οποία φέρνει πόνο. Βεβαίως εκεί θα γίνει η αποσύνδεση. Φυσικά. Αλλά το αποτέλεσμα θα είναι η ειρήνη εάν η αποσύνδεση έχει γίνει ουσιαστικά από τις σκέψεις οι οποίες φέρνουν τον πόνο, από τις ερμηνείες που φέρνουν τον πόνο. Δεν υπάρχει λόγος να συνδέομαι με τις σκέψεις που φέρνουν πόνο για να είμαι σε σύνδεση με τα συναισθήματά μου. Αυτή η θέση είναι ξεπερασμένη για τα θαύματα πια. Ναι. Λέει και χαρακτηριστικά η Ελένη, τόσα χρόνια πάνω στο καρουζέλ ζαλίζομαι σκεπτόμενη πόσα δράματα έχω παίξει με το ρόλο του θύματος. Ναι. Πολύ σωστά. Ναι. Και επίσης παρατηρεί η Θεοφανή, άρα δεν είμαι οι σκέψεις μου, εφόσον μπορώ να τις παρατηρώ από απόσταση, να μην ταυτίζομαι με αυτές, να τους δίνω ή όχι προσοχή. Είμαι ο εαυτός που μπροστά του οι σκέψεις έρχονται και φεύγουν. Ακριβώς, Θεοφανή. Και βέβαια μπορούμε να πάμε σε κάτι σημαντικό για να το δούμε βαρύγδουπο, η τραγωδία στο μάτι. Πώς μπορεί λοιπόν κανείς να πει ότι είμαι το θύμα, δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω? Θέλει εξάσκηση. Θέλει δύο πράγματα καταρχάς. Το πρώτο θέλει ετοιμότητα να ακούσω μια άλλη αντίληψη και το δεύτερο την προθυμία να μάθω πώς να σκέφτομαι διαφορετικά. Η τραγωδία στο μάτι, αυτό που λέγεται τραγωδία, τα γεγονότα στο μάτι είναι εκεί, ήταν εκεί. Τα έζησαν οι άνθρωποι. Το πώς θα σταθώ στα επόμενα χρόνια, στους επόμενους μήνες απέναντι σε αυτά είναι θέμα επιλογής. Θέλει πολλή δουλειά πάνω σε αυτό, να βλέπω το σπίτι μου να μην υπάρχει πια, να έχει ισοπεδωθεί, να περνάνε μπροστά από τα μάτια μου οι εικόνες τόσο έντονες που έχω ζήσει κι εγώ και οι άλλοι
και να επιθυμώ και να θέλω βαθιά μέσα μου αυτό να αλλάξει μέσα μου. Καταρχάς, γιατί το γεγονός δεν θα αλλάξει, αλλά θέλω μέσα μου να μην το ζω αυτό μέχρι να πεθάνω. Και αν κάποιος αναρωτηθεί, μα είναι δυνατόν να αλλάξει μέσα μου αυτό, αφού το γεγονός είναι έτσι εκεί, γίνεται? Η απάντηση είναι ναι, γίνεται και το κάνουν. Το κάνουν πολλοί. Και ήδη ξέρουμε από 2.38 παραδείγματα, ο Ιησούς και ο Σωκράτης το έκαναν. Το γεγονός της Σταύρωσης και του Κόνιου ήταν εκεί, αλλά οι ίδιοι δεν βίωναν την τραγωδία όπως θα τη βίωνε ο άνθρωπος ο οποίος ακόμα δεν έχει αφυπνιστεί. Τα μαθήματα θαυμάτων μας πάνε ακριβώς σε αυτή την αφύπνιση. Ό,τι και αν γίνεται έξω μας, μέσα μας να επικρατεί αυτή η ειρήνη. Αυτά είναι τα 2.38 παραδείγματα και άλλα παρόμοια 38 ιστορικά παραδείγματα. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι ανάμεσά μας που το ζουν αυτό. Βέβαια. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περάσει από αυτές τις τραγωδίες και είναι όρθιοι επειδή θέλουν να δουν τα πράγματα διαφορετικά. Επειδή διαισθάνονται υπάρχει ένας άλλος τρόπος να σταθώ απέναντι σε μια τραγωδία που έχει συμβεί στη ζωή μου. Και το θέλω αυτό. Δεν θέλω να πεθάνω με το όπλο της άλλης αντίληψης ατράβηχτο. Και λέει η Μέρη, ρωτάει, μα γιατί αφήνω μέσα αυτή τη σκέψη του θύματος για παράδειγμα? Γιατί μ' αρέσει ο ρόλος. Μ' αρέσει να είμαι θύμα. Όσο και αν φαίνεται σχήμα οξύμορο, μ' αρέσει να είμαι θύμα. Μ' αρέσει να διηγούμε τους πόνους και τα βάσανά μου και τι μου κάνανε και πώς μου φέρθηκαν. Μ' αρέσει. Γιατί μ' αρέσει? Γιατί κάτω από αυτό υπάρχει η αίσθηση της αθωότητας. Είμαι ένα αθώο θύμα. Μου συμβαίνουν πράγματα, μου κάνουν πράγματα. Εγώ δεν φταίω σε τίποτα. Και αφού δεν φταίω σε τίποτα, άρα μπορώ να έχω μελλοντικά μια καλύτερη εξέλιξη σε σχέση με το δράστη. Ναι. Η οποία ποτέ δεν θα έρθει βέβαια. Γιατί θα πρέπει πάντα να συντηρώ την αίσθηση του αδύναμου και ανεπαρκούς. Και έτσι κοιτάξτε τι συμβαίνει μέσα στο νου μου. Η αδυναμία και η ανεπάρκεια συνδέεται με την αθωότητα. Άρα η αθωότητα... Για ξαναπες το αυτό να γίνει έτσι πιο εμπεδός. Από τη στιγμή που είμαι το αθώο θύμα, βιώνω μέσα μου ως αδύναμο θύμα ότι η αθωότητα είναι αδύναμη. Για να είμαι αθώα πληρώνω με την αδυναμία. Άρα συνδυάζεται μέσα στο νου μου η αίσθηση της αθωότητας με την αίσθηση της αδυναμίας. Άρα είμαι αδύναμη και επειδή είμαι αδύναμη γίνομαι θύμα. Έτσι. Και είμαι αθώα. Και το κέρδος από όλο αυτό είναι ότι είμαι αθώα. Η αθωότητα όμως πια είναι μια αδυναμία. Άρα ο θήτης παραμένει πάντα δυνατός, οι άλλοι παραμένουν πάντα δυνατοί και εγώ πάντα αδύναμη. Γιατί λοιπόν να θέλω να είμαι αθώα? 1000 φορές καλύτερα να είμαι ο θήτης. Γιατί ο θήτης έχει δύναμη. Καταλαβαίνετε τη στρέβλωση στο νου μας? Πώς το στρεβλώνουμε και πώς ζούμε επειδή αφήνουμε ανεξέταστες τέτοιες σκέψεις και τέτοιες θέσεις. Όμως αυτό το σημερινό μάθημα 31 βοά. Δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Δηλαδή η αθωότητα δεν περνάει μέσα από τη θυματοποίηση σε καμία περίπτωση. Ούτε από την αδυναμία. Εδώ και ο Σωκράτης και ο Ιησούς το έδειξαν αυτό. Δεν υπήρξαν θύματα, δεν βίωσαν την αθωότητα μέσα από θυματοποίηση και η στάση τους δίδαξε κάτι άλλο. Σε αυτή λοιπόν την αγέροχη άλλη ματιά πηγαίνουμε σιγά σιγά. Τιμή και να απαντήσουμε, όχι, δεν μιλάμε για κατάσταση ζεν. Καθόλου. Τα θαύματα δεν έχουν σχέση με το ζεν. Είναι ενεργή θέση, ενεργή δράση απέναντι στον τρόπο που σκεφτόμαστε και στα αποτελέσματά του, τα οποία τα βλέπουμε εκεί έξω, εδώ είναι μέσα. Θυμηθείτε, κάντε ανακεφαλαίωση των ασκήσεων, είναι ήδη βιντεοσκοπημένες, μπορείτε να γυρίζετε, να τις ξανακοιτάτε, να εμπεδώνετε. Και να μελετάτε. Μελετάτε μέσα από το κείμενο. Είναι η ενέργεια του κειμένου, ο ρυθμός του που αποπνέει κάτι που θα σας εμπνεύσει. Μελετάτε το ίδιο το κείμενο. Καλημέρα από μένα. Χαίρετε.